Αυτή είναι μια παραδοσιακή γαλλική μπαγκέτα. Όσο καιρό είμαι στο Παρίσι έχω φάει αρκετές. Αλλά αυτή η μπαγκέτα δεν είναι ένα απλό ψωμί. Υπάρχει λόγος που έγινε το σύμβολο της γαλλικής κουλτούρας. Πιστεύω ότι η μπαγκέτα κρύβει από πίσω της μια φοβερή ιστορία. Κρύβει τη μάχη της παράδοσης με την ευκολία. Μια μάχη που έδωσε όλη μαζί η Γαλλία και κέρδισε. Και είμαι σίγουρος ότι αυτή η ιστορία μπορεί να εμπνεύσει τον υπόλοιπο κόσμο. Αυτός εδώ μόλις κέρδισε το βραβείο μπαγκέτα στο φετινό φεστιβάλ ψωμιού που διοργανώνεται κάθε χρόνο στο Παρίσι. Αλλά προτρέχω, για να καταλάβουμε καλύτερα γιατί στη Γαλλία καταναλώνονται 32 εκατομμύρια μπαγκέτες την ημέρα, χρειάζεται πρώτα μια δόση ιστορίας. Κανείς δεν ξέρει ποιος ήταν ο δημιουργός της μπαγκέτας, αν και υπάρχουν αρκετές θεωρίες. Σύμφωνα με ένα θρύλο, ο Ναπολέον Βοναπάρτης ήταν αυτός που πρώτος διέταξε τη δημιουργία της μπαγκέτας, διότι ήθελε ένα ψωμί που να είναι λεπτό και μακρύ για να χωράει στις τσέπες των στρατιωτών του. Από την άλλη, υπάρχουν αυτοί που πιστεύουν ότι συμβολίζει την ισότητα, καθώς λέγεται ότι μετά τη Γαλλική Επανάσταση βοήθησε τον απλό κόσμο, διότι φτιάχνεται από λεπτή ζύμη και μπορεί να παραχθεί εύκολα σε μεγάλες ποσότητες. Άρα είναι ευθυνή και προσβάσιμη σε όλους. Είτε ισχύουν είτε όχι αυτές οι εικασίες, ξέρουμε σίγουρα ότι ο απλός κόσμος βασιζόταν πολύ στο ψωμί που βρίσκονταν στο κέντρο της διατροφής του. Παρόλο που γνωρίζουμε ότι σε πρώιμη μορφή η μπαγκέτα εμφανίστηκε κάπου τον 18ο αιώνα, η πρώτη επιβεβαιωμένη αναφορά στις μπαγκέτες γίνεται το 1920. Οπότε οι Γάλλοι συνεχίζουν να καταναλώνουν συνεχώς αυτό το ψωμί και τους αρέσει τόσο πολύ που αρχίζουν και διοργανώνουν φεστιβάλ και διαγωνισμούς για να δουν ποιος φτιάχνει τις καλύτερες μπαγκέτες. Παράδοση που τηρείται μέχρι και σήμερα. Όσο ήμουν εδώ, μίλησα λίγο με τους αρτοποιούς και έμαθα ποια μπουλαντζερία έχει τον τίτλο της καλύτερης μπαγκέτας όλου του Παρισιού. Οπότε πάμε να τη δοκιμάσουμε. Είναι 7 παρά. Έχω φάει λίγη βροχή, αλλά τώρα πηγαίνουμε προς την θεωρητικά την μπουλαντζερή με το καλύτερο ψωμί στο Παρίσι. Αν τω μεταξύ, εδώ τις φούρνες τους λένε μπουλαντζερή. Δηλαδή, όχι όλοι οι φούρνοι, καθώς η ονομασία προστατεύεται από τον νόμο. Τη δεκαετία του 90, πολλοί συνοικιακοί φούρνοι άρχισαν να χάνουν μεγάλο ποσοστό της πελατείας τους λόγω των σούπερ μάρκετ, τα οποία μπορούσαν να παράγουν μεγάλες ποσότητες ψωμιού που διατηρούνταν περισσότερο λόγω των συντηρητικών. Les Français mangent de plus en plus de pain fabriqué en usine au détriment de la baguette artisanale. Φυσικά η ποιότητά τους δεν ήταν ίδια. Γι' αυτό το 1993 το κράτος, για να υποστηρίξει τις μπουλαντζερί και να διατηρήσει την παράδοση, θέσπισε ένα νόμο που ορίζει ότι για να αποκαλείται ένα κατάστημα μπουλαντζερί πρέπει να φτιάχνει το ψωμί στις εγκαταστάσεις του χωρίς να το καταψύχει σε κανένα στάδιο της διαδικασίας. Επιπλέον, για να ονομάζεται μια μπαγκέτα παραδοσιακή, μπαγκέτ tradition, πρέπει να περιέχει μόνο 4 συστατικά: αλεύρι, νερό, αλάτι και μαγιά. Έτσι, οι καταναλωτές γνωρίζουν ακριβώς τι αγοράζουν όταν επισκέπτονται μια μπουλαντζερί. Στην Ελλάδα δεν τρώω σχεδόν ποτέ ψωμί, ακόμα και αν είναι από φούρνο, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι συντηρητικά και ζάχαρη έχει μέσα. Φτάσαμε. Κάθε Γάλλος τρώει περίπου μισή μπαγκέτα τη μέρα, ενώ πάνω από 9 στους 10 Γάλλους ζουν λιγότερο από 5 λεπτά μακριά από φούρνο. Το έπαιξα Γάλλος, λέω, ξέρω εγώ, θα ήθελα μια μπαγκέτα, το είπα στα γαλλικά. Bonjour, je voudrais une baguette tradition. Και μετά μου λέει κάτι που μου φάνηκε κινέζικα. What? Yeah. Πριν έρθω εδώ, 32 εκατομμύρια μπαγκέτες τη μέρα μου φαίνονταν πολλές. Τώρα που δοκίμασα, θα έτρωγα άνετα 1 με 2 τη μέρα. Είναι ωραίο γενικά. Οπότε αυτό το πολύ νόστιμο ψωμί αξίζει να είναι σύμβολο της γαλλικής κουλτούρας. Μπορεί να μην έχει το σημαντικό ρόλο που είχε παλιότερα όταν ήταν φαγητό που τάιζε τον απλό κόσμο, αλλά κατ' εμέ έχει έναν εξίσου σημαντικό ρόλο. Αυτόν της διατήρησης της απλότητας στο φαγητό. Το συσκευασμένο ψωμί, που είναι χειρότερο και σε γεύση και για τον οργανισμό σου, σε πολλά μέρη του κόσμου νικάει τη μάχη λόγω της ευκολίας που προσφέρει. Είναι αναζωογονητικό να βλέπεις ένα μέρος στο οποίο έχει κερδίσει η παράδοση.